Και έτσι κάνουμε. Είναι η απλή απάντηση. Στην ουσία τώρα. Το θέμα είναι μεταξύ εξομολογήσεως και μετανοίας. Η εξομολόγηση από τη μετάνοια, μη σας φανεί παράξενο, δεν έχουν καμιά σχέση μεταξύ τους, ενώ συνδέονται άμεσα. Άλλο πράγμα είναι η εξομολόγηση, άλλο πράγμα είναι η μετάνοια. Και γι' αυτό βάζω τη λέξη, δεν έχουν καμία σχέση μεταξύ τους, ενώ είναι άμεσα, είναι ένα-δύο. Μετά τη μετάνοια είναι αποκλειστή εξομολόγηση, αλλά άλλο πράγμα είναι μετάνοια, άλλο πράγμα είναι η εξομολόγηση. Εξομολόγηση, τι είναι. Έκλεψα ένα μήλο, εντάξει, με τι τη συνείδηση, μετανό, το εξομολογούμε και λέω του πνευματικού μου. Πάτερ μου, έκλεψα ένα μήλο. Είμαι ειλικρινέστατος. Δεν του λέγω, πήρα ένα μήλο, έκλεψα. Λέω τη λέξη, ταπεινώνομαι, ξεφτελίζομαι. Γιατί, όταν κανείς εξομολογείται, δεν δοξάζεται, ρεζιλεύεται, τον διάβολο ρεζιλεύεται. Ρεζιλεύει όταν την κάνει την αμαρτία. Όταν τη λέγει, άλλος ρεζιλεύεται. Ο διάβολος. Αυτός κατακαίγεται. Και κατακαιόμενος, καταλάβατε, βάζει εμβάθεια, ή καλύτερα βάζει εντροπή στον εξομολογούμενο, να μην πει ακριβώς τη λέξη, αλλά να την πει παραπλήσια. Πήρα ένα μήλο. Πεινούσα, λέει, και πήρα ένα μήλο. Μήπως θα είχε μετρημένα τα μήλα, ο κομμισκότης. Πήρα ένα μήλο. Μα το θέμα δεν είναι στο μέτρημα, το θέμα είναι η συνείδηση πως είναι και ο Θεός που σε βλέπει. Λοιπόν, έκλειψα ένα μήνο. Συγχωρητική ευχή επί της κλεψιάς, έτσι δεν είναι. Περνάει ένας μήνος, ξανάρχομαι πάλι, ξαναέκλειψα αυτό το μήνο. Λίγα λόγια συμβουλευτικά, συγχωρητική ευχή και στην ευχή του Θεού, έτσι δεν είναι μόνοι μας. Περνάει λίγος καιρός, ξαναέκλειψα πάλι άλλο μήνο. Τι άλλο. Αυτό το πράγμα λέγεται εξομολόγηση. Θα βάλω ένα χ στη λέξη εξομολόγηση και θα βάλω στην κυριολεξία την πραγματική έννοια που λέγεται μεταμέλεια. Μεταμέλεια είναι κάπως σαν τη μετάνοια, αλλά καμιά σχέση με τη μετάνοια. Μεταμελούμε στην πνευματική ορολογία, πάντως στην ειδική μας τη γλώσσα, σημαίνει να κάνω μια αμαρτία, να την λυπηθώ, να μετανοήσω δηλαδή. Να την εξομολογηθώ επειδή μεταμελήθηκα, αλλά την ξανακάνω την αμαρτία. Γιατί την ξανακάνω την αμαρτία, γιατί απλούστατα δεν μετανοώ καθόλου. Μη σας φαίνεται παράξενο, μεταμελούμε και την κάνω την αμαρτία και την ξανακάνω, την ξανακάνω. Δεν έχω διάθεση να τη σταματήσω, αλλά δεν έχω και διάθεση να σταματήσω να εξομολογούμε. Λοιπόν, το βρήκα το διπορτό, το πινκ-πονκ. Θα την πράττω, κυλάω υποθετικά. Να μην παρεξηγούμε, δεν γνωρίζω τίποτα. Θα την πράττω την αμαρτία και δεν ξαναλογούμε. Και έτσι θα πάει η ζωή μας. Και θα σωθούμε. Είναι η ικτρά πλάνη. Ο άνθρωπος αυτός τελικά να δείτε θα κολλαστεί. Θα χάσει και αυτή τη ζωή, θα χάσει και την άλλη ζωή. Θα κάνει πώς εξομολογείται και θα πάει στην κόψη και θα του πει ο Χριστός, δεν μετανόησες καθόλου. Και δεν συγχωρείται καν καθόλου τα αμαρτήματά σου. Και τι έπρεπε να κάνω, έπρεπε να μετανοήσεις. Και τι έκανα εγώ στον κόσμο του τούτου. Έκανες τη μεταμέλεια. Και ποια ήταν η μετάνοια. Όταν κανείς μετανοεί, πονάει η καρδιά του. Το πιστεύει ότι είναι αμαρτία. Κλαίει καρδιακά ή και διασώματος. Βάσκει, πονάει, νηστεύει, τα γνωστά θέματα. Τα κάνουμε όλοι. Αλλά το σημαντικότερο και το σπουδαιότερο είναι ότι δεν την επαναλαμβάνει. Δεν την επαναλαμβάνει ποτέ, ποτέ, ποτέ στη ζωή του. Από τρεις και χιλιάδες φορές, όχι μια φορά, δεν την επαναλαμβάνει. Δηλαδή μετανοεί. Όταν την ξανακάνουμε, δεν μετανοούμε. Μεταμελούμε. Γι' αυτό την ξανακάνουμε. Είναι μεγάλο το χάρισμα της μετανοίας, ακριβό, ανάκριβο, και είναι ευκολότατο πράγμα η εξομολόγηση, όπως βλέπουμε. Δεν είναι καθόλου δύσκολο να το κάνω και να το πω. Είναι ευκολότατος ο τρόπος της πλατείας και ευρυπόλογου της πλάνης, του μυστηρίου τούτου. Γι' αυτό το μυστήριο λέγεται μυστήριο μετανοίας.
Δεν λέγεται μυστήριο εξομολογήσεως. Έκλεψα ένα μήλο και μετανοώ. Συγχώρεσέ με, Θεέ μας. Ενώ από το πνευματικό. Απάντηση. Εφόσον μετανοείς και ο Θεός είναι καρδιογνώστης και είναι απροσωπόληπτος και είναι δικαιοκρίτης, μην τα λες εμένα, στο Χριστό τα λες. Βεβαίως στο Χριστό. Χριστέ μου, συγχώρεσέ για το βάθμο αυτό της κλοπής του μήλου. Ο Χριστός απαντάει στο πνευματικό. Εφόσον μετανοείς, σε συγχωρεί ο Χριστός. Δηλαδή, εφόσον δεν θα το ξανακάνεις, σε συγχωρεί ο Χριστός. Και αν το ξαναμένω, δεν μετανοείς. Εγώ πρέπει να πάρω την χάρη της μετανοίας. Χάρη μετανοίας είναι υποστατικό πράγμα αυτό μέσα, είναι οντότητα. Όταν συλλάβει η γενή, δεν είναι αφηρημένη σκέψη, είναι οντότητα. Το καταλαβαίνει, το νιώθει. Είναι πραγματικότητα, είναι ένας ολόκληρος άνθρωπος μέσα της. Λοιπόν, η χάρη της μετανοίας που γίνεται κατόπιν ειλικρινούς μετανοίας μέσα στην καρδιά του ανθρώπου και να μην εξομολογηθεί στην αμαρτία, ο Θεός σου την συγχώρησε την αμαρτία. Εγώ μετανοώ, δεν την ξανακάνω την αμαρτία και δεν εξομολογούμε. Λέγω, μια ακραία κατάσταση. Λόγω χάρη η Αγία Μαρία Αιγυπτή. Έκανε τόσα αμαρτήματα, μετανόησε, μετανοούσε συνεχώς, δεν έκανε καμιά άλλη αμαρτία 40 ολόκληρα χρόνια στην Ενωτριοδάνη, ενώ δεν είχε εξομολογηθεί στο τέλος της ζωής του να βάζω σήμα, ούτε είχε κοινωνήσει, ούτε άλλα μη την είχε κάνει, όχι απλώ τη σώθηκε η ηγέση, είναι κορυφή αγιότητος, ο λόγος. Είναι αιώνιο παράδειγμα μετανοίας και από όλους τους μετανοούντας και μεταβλήσεις τους. Έχουμε παράδειγμα μετανοίας πολλούς. Και τον Μανασί και τον Εζεκία και τον Πέτρο και τον Δαβίδ και την Λαϊσία και πολλούς τους Αγίους. Και δεν αυτό μας όλοι. Η Αγία Μαρία και η Αιγυπτία είναι μοναδική περίπτωση της μετανοίας χωρίς να έχει τα μυστήρια της εξομολογήσεως δεν τα επανάλαβε ποτέ στη ζωή της. Και πώς το πέτυχε. Εμίστησε την αμαρτία από καρδίες. Εάν κανείς δεν καλλιεργήσει αυτό το Άγιο μίσος κατά